Επειδή λοιπόν ο Step Chef έχει το πιο ωραίο στυλ της αγοράς, ήρθαμε σήμερα για να μου διαλέξει ένα ωραίο πουκάμισο. Την πιο ωραία κοιλιά της αγοράς. Και αυτό, αλλά επειδή είσαι στυλάτος, θα σου δώσω σήμερα την ευκαιρία να μου διαλέξει ένα πουκάμισο. Θα μου διαλέξει το καλύτερο πουκάμισο. Πάμε και θα δεις. Πάμε να δούμε, θα δούμε. Η αλήθεια είναι πως αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά πάμε να δούμε κι άλλες επιλογές πριν πάρουμε το τελευταίο. Αυτό είναι ωραίο. Κοίτα φίλε. Περίμενε. Και αυτό εδώ φίλε, και είσαι Μύκονος. Ωραίος. Σ' αρέσει. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται αυτό το πουκάμισο, δεν είναι πολύ ωραίο? Να το πάρω αφού εσύ το διάλεξες. Ναι. Πάρ' το. Κυρίες και κύριοι, +1 στο σιρτάρι. Εγώ τελικά δεν θα πάρω τίποτα. Ήρθαμε για τον άλλο, οπότε αυτό θα πάρει και πήρε το καλύτερο που κάμψε νομίζω. Τελικά βρήκα τι θα πάρω, μια μπαντόνα. Θα την πάρεις? Ναι. Παιδιά, εγώ πήρα αυτό. Κάτσε να τη βάλω. Κράτα. Δείξε εσύ τι πήρες. Τίποτα, παιδιά, εγώ πήρα ένα πουκαμισάκι, το είδατε και πριν. Ο Step Chef πήρε την μπαντάνα. Λογικά πάει να ληστέψει τράπεζα. Πάμε, είμαστε έτοιμοι. Κάνε like, subscribe, αλλιώς την έβαψες.